Είσαι καλά? Καλά είμαι. Μου τράβηξε λίγο τα μαλλιά. Άσε ρε γαμώτο. Πήρα τηλέφωνο να τον πάρει στο κινητό και δεν απαντούσε. Μετά μου σκάσει το λάστιχο. Τραβεστή. Μήπως ήταν τρανσέκ. Τι λες ρε παιδί μου, όλα σε σένα έτυχαν. Ένα-ένα. Με την κόμενα τι έγινε? Φίλα. Καλά δεν του μίλησες. Σίγουρα. Πέρα κομμένο το πάρεις. Παρασκευά θα τον λέμε. Έτσι του αξίζει. Άρα, Παρασκευά το λένε και το έχει κάνει πάρεις. Μην το ξαναπείς εσύ ψωνάρα. Εσύ Παρασκευά, εγώ μόνο θα τον βρίζω. Εντάξει. Και μετά. Μετά με περίμενε από κάτω ο Γιάννης. Λιζάκι μου, και εσύ μην τρελαίνεσαι. Άμα σου τελείωσε με το Γιάννη, δώσ' τον Παρασκευά άλλη μια ευκαιρία. Μπορεί να έχει